Πέδρο Βιέγκας. Βλέπουμε την είσοδο του αθλητή. Κόκκινη γωνία όπως είπαμε. Πέδρο Βιέγκας. Ο Κιδωνάς εκεί. Και σχετικά από το Βιέγκας. Ωραίο Γιάρη, ωραίο φωνική. Κάνει εσωτερικό low. Απαντήσει τώρα στο πιανό. Από τους αγώνες. Αλλά πρέπει τώρα να το γυρίσω ένα... Υπάρχει ένα... αγώνα. Ο Λανός. Συγκεκριμένα στην Μπακέλτο. Και ο Βιέγκας δεν είναι δύο αυτές, πήγαν και πολύ δυνατά με συνεχόμενα αγώνα, συνεχόμενα πίσια χτυπήματα, κάποια κροσέ. Ξανά το... Αγώνα, τα καπνίδια αυτές, συνεχόμενα το Βιέγκας. Εδώ πέρα, συνεχόμενα ωραία αγώνα τα Βιέγκας. Αναχωρήσει ο διαιτητής μετά από ένα tie clinch. Δεν κάνει πίσω ούτε ο ένας ούτε ο άλλος. 10 λεπτά τον τρίτο γύρο. Βλέπουμε ένα χτύπημα δέχτηκε λίγο κάτω από τη ζώνη, ας το πούμε, ο Λιανός. Ωραίο γόνατο. Τέλος του τρίτου γύρου. Συναρπαστικός αγώνας.